It's all about νοοτροπία, μπρο. Η νοοτροπία. Τι συμβαίνει με την Ελλάδα? Θα μισούμε την επιτυχία. Δηλαδή, αν πετύχει κάποιος, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτούν οι περισσότεροι είναι κάτι ύποπτο συμβαίνει. Γιατί αυτός πέτυχε γιατί είναι τυχερός. Αυτός πέτυχε γιατί τον βοήθησε ο μπαμπάς του. Αυτός πέτυχε γιατί είναι λαμόγιο. Σε αντίθεση, όπως και η Αμερική, που όταν δεις κάποιον που έχει πετύχει, οι περισσότεροι θα πούν τι έχει κάνει αυτό σωστά, να το κάνω κι εγώ. Ναι, ρε. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα στην Ελλάδα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορεί κανένας να πετύχει με την αξία του εδώ, σε αυτή τη χώρα. Μου είχα πάει στο New Jersey και θυμάμαι πως έλεγα ενός ανθρώπου τι κάνω, τι έχω πετύχει, πως έχω δουλέψει με τον guy. Και μου έλεγε good shit, bro. Μου έδινε το χέρι του, κάναμε handshake και νιώθα πολύ respect. Αλλά κάθε χαμηλό TikTok που θα βγάλω εδώ στην Ελλάδα, που θα λέω πως έχω κάνει κάτι, μια να θα βγει και θα πει oh, 10 things that never happened. Δηλαδή σε αυτή εδώ τη χώρα, κάποιος να πετύχει χωρίς να τα κληρονομήσει ή με την αξία του, δεν παίζει. Και μετά, αν πιάσει κάποιος να δείξει επιτυχίες του στο ίντερνετ, τον κοροϊδεύουν από πάνω. Δηλαδή στην τελική θα πρέπει να ντρέπεται και γι' αυτό. Ναι, 19 χρονών, έχω τρέξει 6 ψηφία, έχω δουλέψει με τον Kai Cenat, τον αγαπημένο σου rapper, έχω μεγάλο και το στυλ μου είναι fly as hell. No capping. Είπα κάτι λάθος? Όχι, πρέπει να ντρέπομαι γι' αυτό. I don't know.